Για να πες, σου πω. Θυμάσαι που είχα πάει για inline skating. Είναι αυτό το με πατινά σε τροχούς. Το έχεις κάνει? Το έχω δοκιμάσει. Πήγα. Είναι μια πρώτη, χαρά. Έτσι, ναι. Ναι. Η πρώτη σχολή που δημιουργήθηκε στη Λίμεσο για το συγκεκριμένο άθλημα, θα έλεγα. Η χόμπι, ο καθένα το αντιλαμβάνει το όπως θέλει και είναι πάρα πολύ διασκεδαστικό. Mm. Άρα, την επόμενη ιστορία είναι μια ιστορία σε ρόδες. Ναι. Να ευχαριστήσω πάρα πολύ τα παιδιά τη Λίμεσο που μας δέχτηκαν και μας εξήγησαν. Υπάρχει περίπτωση να πας εσύ στη Λίμεσο και να μην σε υποδεχτούν με αγάπη. Είναι αυχίδρομα αυτά τα συναισθήματα. Σε ρόδες λοιπόν η επόμενη ιστορία. Ναι, και δέστε τις ρόδες που έχουμε στο στούτι όμως. Βρισκόμαστε στη Λεμεσό. Ήλιος, θάλασσα, ωραία μέρα, ωραίος καιρός, αλλά και ένα ξεχωριστό, μοναδικό θα έλεγα, άθλημα. Mike, hello. Good morning. Good morning. And you're Limassol Skate School. Yes. And you're doing inline skating. Yes. Something totally different than what we're used to in Limassol. Yeah. Yeah. So, what's going on here? Sport. It's one of, I think, one of the fastest growing sports in Cyprus now because of the conditions that we have. Mm-hmm. It's just the perfect place to learn inline skating correctly. Beautiful sea backdrop, and it's a great way to keep in your fitness and even weight loss. And what you were saying before off camera that you've been line skating anywhere around the world, yeah, and you find this place very special. Why is, yes, that? I've skated many countries, France, London, where I originally learned, and from California I've skated, and this for me is one of the best places in the world to skate. To be this close to the ocean, the sea, and the sunshine pretty much all year round, something you can do at free will, whenever you want. It's just an amazing place to be, so close to the sea, in a beautiful location. So how many people are they interested in this kind of sport? Well, we started a few years now, and each year it grows quite considerably. I think it's almost doubling every year. And we just see it all the time, more and more people, especially over the weekends. You'll come to Molos and other places in Limassol, you'll see many, many people learning to skate. It's fantastic. What about the ages? What kind of ages are they into the sport? We have everything from 5 years old to mature adults. There's pretty much no limit on this. So it just depends on children, if they're fit enough and strong enough. And we find from 5 to 7 is a good age. I mean, they are fearless, number one, which is more important than anything. Even more fearless than adults, so they learn very, very quickly because they're unafraid to fall. Is there a limit to the age that like, somebody can do these sports? No, as long as you're fit and healthy reasonably, it's a great sport for anyone at any age to get into. Even if you've been out the gym for quite a while and perhaps out of fitness, it's one that you can get a pair of skates, take some lessons, and very, very slowly you can begin to increase your speed and fitness and cardio workout. If you're thinking of even like starting any kind of sport, why should you go into line skating? Inline skating can be done by anybody and pretty much anywhere. As long as you have a flat surface, you know, reasonably away from traffic, it's something you don't have to enroll into a gym. You can just pick up the skates, you can watch some YouTube videos, you can go on our website and find lots of lessons, and you can pretty much teach this yourself, but at a slow speed. So good. We've got like group classes, we have solo classes. How does it go? We do group classes, we do children's groups as well from 5 to 9 years old, and a lot of adults, they train with their husbands and wives, which is fantastic. It can be a family activity then. Definitely, yeah, and with children as well. Once the adults learn, they can then pass it on to the children, and they can continue to teach the children and go out as a family activity. It's a wonderful sport for anybody to do. Η Ευαγγελία κάνει μαθήματα εδώ και 4 χρόνια. Φαίνεται ότι με το inline skating ανακάλυψε μια απολαυστική πλευρά της ζωής. Για κάποιους τα πατίνια δεν είναι απλώς μπότες με ρόδες, αλλά ένας ολοκένουργιος τρόπος να βάλουν τη ζωή τους σε κίνηση. I started because of the Limassol Skate School. So ξεκίνησα πριν 4 χρόνια που έκανε μαθήματα ο coach μας, ο κύριος Μιχάλης Ρίβας. Πώς ενδιαφέρθηκες αυτό, γιατί είναι αυτό που είδες και σου άρεσε και λες θέλω να το κάνω αυτό? Έθελα να δοκιμάσω πριν πολλά χρόνια με φούμουν, so ήθελα να μάθω με δασκάλων που είχαν τα qualifications του και αισθάνομουν όπως είχα ασφάλεια να δοκιμάσω με το σχολείο μας. Πόσο καιρό ασχολείσαι με το inline skating? 4 χρόνια, ναι. Η εμπειρία, πώς νιώθεις με το? Αγαπώ το τόσο πολλά. Κάνει κάτι καλό για το κομμί μας, για το σώμα μας και για το μυαλό μας. Είναι δύσκολο να το ξύσω, ναι, όμως είμαι πολλά χαρούμενη, αισθάνομαι καλά από μέσα.
Εδώ πολλέ φορέ το ίδιο πράγμα συμβαίνει και με την ποδηλασία και με το περπάτημα, ειδικά όταν έχει για θέα αυτό όλο που βλέπουμε εδώ, τη θάλασσα και τον ήλιο. Είναι όντω δηλαδή οι εικόνε που βλέπει και αυτό που αισθάνεσαι πάνω στα πατίνια είναι το ίδιο ωραίο με την ποδηλασία και το να κάνει περπάτημα εδώ. Νομίζω αισθάνομαι πιο ωραία, επειδή είναι όπω είμαι more in touch with the earth πάνω στα πατίνια. Άρα και εσένα με τη γη, ε? Ναι, με το ποδήλατο μπαίνουμε και δεν τα πιάνουμε όλα που γυρών μέσα να τα βλέπουμε, να αισθάνουμε που είμαστε. Ο κόσμος αρέσκει του πάρα πολλά που μας βλέπει πάνω στα πατίνια. Θεωρούμε τους που χαμογελούν που μπαίνουν. Και εμένα μου αρέσει πάρα πολύ και πάντα χαμογελώ και όταν βλέπω άλλους να κάνουν πατίνια. Αλλά η απορία μου είναι, θα μπορέσουμε να κάνουμε πατίνια, ναι ή όχι? Σίγουρα, να μπορέσεις. Πάμε να δούμε. Όπως σε όλα τα αθλήματα, έτσι και στο inline skating, η πατινάς, αν προτιμάτε, προέχει ασφάλεια. Αφού βάλουμε τα πατίνια, τοποθετούμε τα προστατευτικά και το κράνος. Στη δική μου περίπτωση, ξέχασα να πάρω το ποδηλατικό μου κράνος και αυτό του δασκάλου δεν ταιριάζει στο κεφάλι μου. Έτσι, αναγκαστικά, δεν φόρεσα. Εσείς όμως, κάντε το σωστά. Ο δάσκαλος, βλέπετε, άνετος με το καπελάκι του. Με την εμπειρία, προσθέτεις και το στυλ στο άθλημα. Η αίσθηση? Μοναδική. Πηγαίνοντας για ρεπορτάζ, δεν περίμενα ότι θα έκανα πατινάς μες στο καταμεσήμερο και μάλιστα με πατίνια δύο νούμερα μικρότερα. Έπρεπε όμως να αποδεχτώ την πρόκληση και ας έγινα μουσκεμα στον υδρότα. Άξιζε τον κόπο. Λίγο άτσαλα στην αρχή, αλλά μετά πήρα τον αέρα. Ή τουλάχιστον έτσι νόμιζα. Όπως λέει και ο προπονητής, όταν πέφτεις είναι που αρχίζεις να μαθαίνεις. Και αυτό δεν ισχύει μόνο για το inline skating, αλλά και για τη ζωή. Ένα έχω να σας πω. Το πατινάς είναι υπέροχο. Ένα από τα πιο διασκεδαστικά πράγματα που έκανα ποτέ. Δοκιμάστε το κι εσείς και θα με θυμηθείτε.